Αγαπητοί κυρίες και φίλοι, είμαι ο Φώτης και θέλω να σας δείξω τον κόσμο μου. Σήμερα είναι το πρώτο μας βίντεο και θα σας μάθω πώς να φτιάχνετε αυτές τις υπέροχες, τα υπέροχα ταβάνια και ναι. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ας ξεκινήσουμε. Βάζουμε εδώ, παίρνουμε καταρχάς τα υλικά μας που φαίνονται σαν τουβλάκια για καναπέ. Βάζουμε κάθε ένα εδώ έτσι και μετά θα το κάνουμε και από την άλλη για να το συνεχίσουμε. Θα πάμε και θα πάρουμε εδώ πέρα, μπερδεύτηκα, συγγνώμη, δικό μου λάθος, θα το βάλουμε εδώ. Το ίδιο θα κάνουμε και από την άλλη πλευρά, έτσι. Θα φτιάξουμε πρώτα το πάνω για να στηρίζονται τα τουβλάκια μας και μετά θα φτιάξουμε και τα υπόλοιπα πράγματα, θα μας δείτε. Λοιπόν, εδώ επειδή μας περίσσεψε ένα, μπορεί καμιά φορά είναι το σχήμα του σπιτιού, μπορεί να σας περισσέψουν και δύο, μην αγχωθείτε, θα βάλετε απλώς δύο τουβλάκια σαν καναπέδες. Ωραία, αφού τελειώσαμε τώρα τα πράγματά μας, θα πάρουμε τους καναπέδες μας και θα τους βάλουμε έτσι. Λοιπόν, κάτι μας φεύγει τώρα, είναι λίγο... Συγγνώμη, δεν το έχω πολύ χρησιμοποιήσει αυτό το λάπτοπ, έπαιζα σε υπολογιστή και πρέπει να το συνηθίσω. Λοιπόν, αφού τελειώσαμε αυτή τη στέγη, τις ξαναπερνάμε εδώ πέρα ένα ξυλάκι για να είναι πιο ωραία. Και νάτι, άμα θέλετε όμως να τις διακοσμήσετε, θα τις βάλετε εδώ. Έτσι. Το γυαλί μας. Και τελειώσαμε. Αυτό ήταν το σημερινό μας επεισόδιο και ευχόμαστε να σας ξαναδούμε. Αγαπητοί τηλεθεατές, σας εύχομαι... Όχι, αντίο. Αντίο. Καλό